Την κοινή μέδουσα που ζει στο Αιγαίο και στο Κρητικό πέλαγος, ο ελληνικός λαός την ονομάζει τσούχτρα, επειδή μόλις ακουμπήσει το ανθρώπινο σώμα, εκρίνει ένα υγρό το οποίο προκαλεί τσούξιμο και κνισμό. Το τσίμπημα της μέδουσας, εκτός από οξύ πόνο, μπορεί να προκαλέσει αναφυλαξία και ίσως τον θάνατο. Όταν κάποιος τσιμπηθεί από μέδουσα, θα πρέπει άμεσα να βγει από το νερό προς αποφυγή πνιγμού. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πρώτες βοήθειες σε περίπτωση που τσιμπήσει μέδουσα εσάς ή κάποιον άλλον που βρίσκεται στην παραλία. Καλό είναι να γίνουν γνωστές σε όλους οι πρώτες βοήθειες για να βοηθηθεί άμεσα όποιος έχει την ατυχία να τσιμπηθεί από αυτό το ασπόνδυλο. Βγείτε ήρεμα από το νερό. Μόλις αντιληφθείτε ότι σας έχει τσιμπήσει μέδουσα, μην πανικοβληθείτε και βγείτε από το νερό όσο πιο ήρεμα γίνεται και βρείτε κάποιο σημείο της παραλίας που να μην υπάρχει ο κίνδυνος για καινούριο τσίμπημα. Βγαίνοντας από το νερό, μην προσπαθήσετε να αγγίσετε την περιοχή του τσιμπήματος και μην το αγγίζετε με τα χέρια σας, γιατί αγγίζοντας με γυμνά χέρια, τα πλοκάμια που ενδέχεται ακόμη να υπάρχουν στο δέρμα σας θα χειροτερέψουν την κατάσταση. Αφού βρεθείτε σε ασφαλή περιοχή, ξεπλύνετε την περιοχή του τσιμπήματος με θαλασσινό νερό για να ξεπλύνετε τυχόν προσκολλημένα πλοκάμια. Μην χρησιμοποιείτε γλυκό νερό, γιατί ενδέχεται να ενεργοποιηθούν οι νηματοκίστες που έχουν παραμείνει στο δέρμα. Ξεπλύνετε με ξύδι. Αφού ρίξετε πάνω στο τσίμπημα μπόλικο θαλασσινό νερό, το επόμενο βήμα είναι να το ξεπλύνετε αμέσως με ξύδι. Το λευκό ξύδι θα μειώσει τον πόνο και θα απενεργοποιήσει την τοξίνη. Μία μελέτη του 2017 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Toxins καταλήγει στο συμπέρασμα ότι το ξέβγαλμα με ξύδι πριν από την εφαρμογή θερμότητας είναι η πιο αποτελεσματική θεραπεία για τα τσιμπήματα μεδουσών. Ξεπλύντε την πληγήσα περιοχή με ξύδι για τουλάχιστον 30 δευτερόλεπτα. Βγάλτε προσεκτικά τα ορατά πλοκάμια με ένα λεπτό τσιμπιδάκι. Μην αγγίζετε άμεσα τα πλοκάμια με τα δάχτυλά σας. Μουλιάστε το δέρμα σε ζεστό νερό σε θερμοκρασία 43 έως 45 βαθμούς Κελσίου και αφήστε από 20 έως 45 λεπτά. Αν το ξύδι το αισθάνεστε πολύ έντονα και σας ενοχλεί, αραιώστε το με αλατό νερό. Μην χρησιμοποιείτε γλυκό νερό για να το αραιώσετε, καθώς αυτό θα αραιθήσει ακόμη περισσότερο τα τσιμπήματα. Βυθίστε σε ζεστό νερό. Μετά την αρχική θεραπεία, συνιστάτε να βυθίσετε την πληγήσα περιοχή σε ζεστό νερό. Η υψηλή θερμοκρασία θα βοηθήσει στην απενεργοποίηση του δηληπτηρίου και θα μειώσει την αίσθηση καψίματος από το τσούξιμο. Μία μελέτη του 2006 που δημοσιεύθηκε στο Medical Journal of Australia αναφέρει ότι βυθίζοντας την πληγήσα περιοχή σε νερό θερμοκρασίας 113 βαθμούς Fahrenheit ή 45 Κελσίου για 20 λεπτά είναι μια αποτελεσματική και πρακτική θεραπεία για τον πόνο από τσιμπήματα μέδουσας. Ζεστάνετε μερικά φλιτζάνια νερό σε θερμοκρασία 43 έως 45 βαθμούς Κελσίου. Βάλτε λίγο αλάτι στο νερό και ανακατέψτε καλά. Βυθίστε την πληγήσα περιοχή στο αλμυρό νερό για 10 λεπτά κάθε φορά και επαναλάβετε για όσο χρειαστεί. Κρύες κομπρέσες. Αφού ολοκληρωθεί η αρχική θεραπεία, χρησιμοποιήστε κρύες κομπρέσες για να μειώσετε τον πόνο και το πρίξιμο. Η ψυχρή θερμοκρασία θα μουδιάσει την περιοχή και θα βοηθήσει στη μείωση της αίσθησης του πόνου. Θα μειώσει επίσης το πρίξιμο και τη φλεγμονή. Τυλίξτε μερικά παγάκια σε 1 λεπτό πανί και βάλτε τα πάνω στην πληγήσα περιοχή. Αφήστε για 10 λεπτά. Κάντε ένα διάλειμμα και επαναλάβετε αν χρειαστεί για να μειώσετε τον πόνο. Μπορείτε επίσης να μουσκέψετε την πληγήσα περιοχή με κρύο νερό. Επαναλάβετε για όσο χρειαστεί. Μαγειρική σόδα. Για να εξουδετερώσετε τις νηματοκίστες και το δηλητήριό τους, μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε μαγειρική σόδα. Η μαγειρική σόδα θα μειώσει τη φαγούρα καθώς και τον κίνδυνο μόλυνσης. Επιπλέον, ως αντιφλεγμονώδης παράγοντας, βοηθάει στη μείωση του πριξίματος, της φλεγμονής και της ερυθρότητας.
Ανακατέψτε ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι με 3 κουταλιές σούπας μαγειρική σόδα. Προσθέστε ένα φλιτζάνι θαλασσινό νερό στο μείγμα για να δημιουργηθεί πολτός. Απλώστε αυτό τον πολτό στην πληγήσα περιοχή και αφήστε να καθίσει για 5 λεπτά πριν ξεπλύνετε με θαλασσινό νερό. Επαναλάβετε 2 φορές την ημέρα για να έχετε καλύτερα αποτελέσματα. Με γέλη από αλόι βέρα. Η αλόι έχει εξαιρετικές αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του πριξίματος, της φλεγμονής και του πόνου που μπορεί να αντιμετωπίσετε από το τσίμπημα της τσούχτρας. Είναι επίσης αποτελεσματική για να καταπραίνει το δέρμα σας, καθώς και να αποτρέψει την εμφάνιση αίσθησης κνισμού σε αυτό. Βγάλτε γέλη από ένα φρεσκοπλυμμένο φύλλο αλόης. Απλώστε στην πληγήσα περιοχή και αφήστε για λίγες ώρες πριν ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Επαναλάβετε τη διαδικασία 2 με 3 φορές την ημέρα. Μπορείτε ακόμη να βάλετε γέλη σε παγωθήκες και να την καταψύξετε ώστε να χρησιμοποιηθεί ως μια κρύα κομπρέσα πάνω στην πληγήσα περιοχή. Κάντε το κάμποσες φορές την ημέρα. Νυφάδες βρώμης. Οι νυφάδες βρώμης είναι πολύ αποτελεσματικές όταν πρόκειται για φαγούρα. Αυτό σημαίνει πως μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στην περίπτωση τσιμπήματος μέδουσας. Η βρώμη έχει αντιερεθιστικές, αντιφλεγμονώδεις και καταπραγητικές ιδιότητες που παρέχουν άμεση ανακούφιση από τον κνισμό και μειώνουν τη φλεγμονή. Για καλύτερο αποτέλεσμα, να έχετε αλέσει τις νυφάδες βρώμης ώστε να δημιουργηθεί μια εξαιρετικά λεπτή σκόνη. Προσθέστε 2 φλιτζάνια αλεσμένες νυφάδες βρώμης σε μια μπανιέρα γεμάτη με χλιαρό νερό και ανακατέψτε καλά. Μουλιάστε ή την πληγήσα περιοχή ή όλο το σώμα σας στην μπανιέρα και μείνετε για 30 τουλάχιστον λεπτά. Επαναλαμβάνετε 2 ή 3 φορές την ημέρα ανάλογα με τη σοβαρότητα των συμπτωμάτων σας. Με χαμομήλι. Το χαμομήλι είναι και αυτό ιδανικό για να αντιμετωπίσετε το τσίμπημα της μέδουσας. Οι αντιερεθιστικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του καταπραίνουν το δέρμα, ανακουφίζουν από τον κνισμό, μειώνουν τη φλεγμονή και προάγουν την επούλωση. Είναι εξίσου αποτελεσματικό με την υδροκορτιζόνη, κύριο δραστικό συστατικό σε τοπικές στεροειδείς κρέμες που οι γιατροί συστήνουν για τη θεραπεία τσιμπημάτων από μέδουσες. Φτιάξτε 2 φλιτζάνια χαμομήλι και φυλάξτε στο ψυγείο για 1 ώρα. Μουλιάστε μια πετσετούλα σε αυτό το δροσερό υγρό και τοποθετήστε στην πληγήσα περιοχή. Αφήστε για 10 λεπτά και κάντε το μερικές φορές την ημέρα για όσες μέρες χρειαστεί. Εναλλακτικά, προσθέστε 4 ή 5 σταγόνες αιθέριο έλαιο χαμομηλιού σε 1 κουταλιά σούπας λάδι καρύδας ή καστορέλαιο. Εφαρμόστε στην πληγήσα περιοχή 3-4 φορές ημερησίως. Με αμαμιλίδα. Η αμαμιλίδα είναι εξαιρετική για την ανακούφιση των συμπτωμάτων από τσίμπημα μέδουσας, χάρη στις θρεπτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές της. Βοηθά στην ανακούφιση από τον κνισμό, τον πόνο και το πρίξιμο. Βάλτε μερικές σταγόνες αμαμιλίδας σε 1 φλιτζάνι νερό. Εμποτίστε σε αυτό 1 μπαλίτσα βαμβάκι και βάλτε στην πληγήσα περιοχή. Επαναλάβετε για όσο χρειαστεί. Μια άλλη επιλογή είναι να απλώσετε κρέμα αμαμιλίδας στην πληγήσα περιοχή. Προστατευτικός ρουχισμός. Οι μέδουσες αποτελούν συνήθως απειλή για το γυμνό δέρμα, πράγμα που σημαίνει ότι η προστατευτική ενδυμασία μπορεί να αποτρέψει τα περισσότερα τσιμπήματα. Έτσι, όταν κολυμπάτε ή βουτάτε σε περιοχές που υπάρχει κίνδυνος να σας τσιμπήσουν μέδουσες, φορέστε ειδική στολή ή άλλο προστατευτικά ρούχα. Μία μελέτη του 2009 που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Journal of Coastal Research αναφέρει ότι είναι απαραίτητος ο προστατευτικός ρουχισμός για να υπάρχει ασφάλεια. Η μελέτη διαπίστωσε ότι το ύφασμα λίκρα είναι η καλύτερη επιλογή για όσους ασχολούνται με καταδύσεις. Επίσης, μην ξεχνάτε να φοράτε προστατευτικά υποδήματα, αφού τσιμπήματα μπορούν να γίνουν ακόμη και αν περπατάτε σε ρήχα νερά. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like.
Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.